Αυτό είπα Γιώργο. Αν μου λες θες με μπαταρία στις 15. 15 μπαταρία Γιώργο έχεις. Όχι, εγώ 5. Ναι, 5. Δηλαδή Γιώργο μόλις του τελειώσει η μπαταρία με ποιον θα παίζουμε και σε ποιον κόσμο θα παίζουμε. Και Γιώργο γιατί το έκανες νύχτα. Έλατε. Θα πάμε σε μερικά κυνήγη, τι. Με τέτοια ξέρεις γράφει table. Για όταν το σκάς. Δεν πειράζει. Όχι, επενεργοποίηση. Έλα, θέλω να φοβάμαι λίγο στο φωτιστή σου. Βάλ' το γρήγορα! Έντερμαν είναι αυτό εκεί. Έντερμαν! Έντερμαν! Γιώργο, Έντερμαν! Είχε Έντερμαν! Έντερμαν είχε! Πού Έντερμαν, πού είχε. Εκεί πέρα! Παίρνουμε σε δικό μου. Ναι. Μιλάω για κάποιο gamer. Ακόμα βγάζω βίντεο.